faim et soif, régale-toi. Moi, maintenant que je suis serpent, je ne peux pas manger comme toi. Oui, parce qu'avant, j'étais un homme. Oui, j'étais un homme, je travaillais dans mes terres, et en tournant la terre un peu trop vite, j'ai blessé le roi des serpents. Et le roi des serpents, il m'a regardé, il me dit, tu es comme tous les hommes, toujours plus vite pour gagner plus d'argent, et tu vas comprendre. Et il va transformer moi-même en serpent. Mais tu peux être rassuré, je ne te ferai aucun mal. Mange, régale-toi. Το κοριτσάκι ανοίγει τα μάτια της και τι να δει μπροστά της. Φρούτα, φρέσκα, που περιμένουν για πρωινό. Γυρνάει και βλέπει το φίδι που σηκώνεται και της μιλά με ανθρώπινη φωνή. Φάε, μικρό κορίτσι, φάε και μη φοβάσαι. Εγώ δεν μπορώ να φάω ανθρώπινο φαΐ, αλλά ξέρω τι τρώνε οι άνθρωποι, γιατί κι εγώ δεν ήμουν πάντα φίδι. Κάποτε κι εγώ ήμουν άνθρωπος. Ένας άνθρωπος που έσκαβε τη γη, όπως όλοι οι άνθρωποι, για να κερδίσει το ψωμί του. Αλλά μια μέρα, με την αξίνα μου, επειδή έκανα γρήγορα για να κερδίσω περισσότερα χρήματα, για να βγάλω περισσότερα, τραυμάτισα τον βασιλιά των φιδιών. Αυτός γύρισε και με κοίταξε και μου είπε, είσαι όπως όλοι οι άνθρωποι, πάντα βιαστικός, πάντα για να κερδίσεις περισσότερα. Γίνε τώρα φίδι για να μάθεις να περιμένεις. Και από τότε είμαι μεταμορφωμένος σε φίδι. Όμως ξέρω τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος. Φάε και μη φοβάσαι. Δεν θα σου κάνω κακό. Et l'histoire dit, comme disait ma grand-mère, que le serpent, il va lui transmettre le langage secret de la nature. Le langage secret, le langage obscur, il va glisser sa langue fourchue dans son oreille droite, puis dans son oreille gauche, sans la toucher, et 3 secondes plus tard, la petite fille aux cheveux d'or, elle peut comprendre le langage des arbres et des animaux de la forêt. Η γιαγιά μου, σε εκείνο το σημείο, η γιαγιά μου έλεγε ότι το φίδι μετέδωσε εκείνη τη μέρα στο μικρό κορίτσι με τα χρυσά μαλλιά τη γλώσσα της φύσης. Έβαλε τη γλώσσα του, τη διχαλωτή του φιδιού μέσα στο δεξί της αυτί και έπειτα μέσα στο αριστερό της αυτί και μετά από 3 δευτερόλεπτα το κορίτσι σαν να άνοιξε για πρώτη φορά τα αυτιά της και καταλάβαινε τη γλώσσα των δέντρων, τη γλώσσα των φιδιών, τη γλώσσα της πέτρας και του ουρανού και των άστρων και των ζώων. La petite fille aux cheveux d'or, maintenant, elle va grandir et elle a maintenant 17 ans. Και πέρασε ο καιρός και το κορίτσι με τα χρυσά μαλλιά μεγάλωσε και έγινε 17 χρονών. Elle va devenir l'amie des oiseaux, elle aime se promener dans la forêt, mais son père adoptif, le serpent, lui avait toujours dit « Ma fille, ne t'éloigne pas trop de la grotte, il y a des bêtes féroces ici, je ne voudrais pas qu'il t'arrive malheur. » Μεγάλωσε δίπλα στο φίδι, μαζί με το φίδι. Έγινε το φίδι ο πατέρας της, ο θετότης πατέρας. Και το κορίτσι χαιρόταν μες στο δάσος. Έγινε φίλη των πουλιών. Γυρνούσε και έκανε μικρές βόλτες. Μα πάντα ο πατέρας φίδι της έλεγε «Κορίτσι μου, το δάσος συνεχίζει να είναι επικίνδυνο. Υπάρχουν φτεριά τρομερά. Μη φύγεις μακριά από τη σπηλιά μας. Να γυρνάς πάντα εδώ που είναι το σπίτι σου». Ce jour-là, le serpent, il est parti depuis le lever du soleil pour chasser dans la forêt. Et elle, du haut de ses 17 ans, elle est belle avec sa belle chevelure blonde, couleur soleil. C'était le début du printemps. Alors elle sait que son ami le rossignol, qui vient de la Chine lointaine, va se poser là sur la branche du chêne, son chêne préféré. Et quand le rossignol arrive, elle l'écoute. Et elle chante et elle danse. Et tous les oiseaux de la forêt arrivent et se mettent à danser, à chanter au-dessus d'elle. Et elle est heureuse et elle tourne et elle chante et elle danse. Εκείνη τη μέρα, την πρώτη μέρα της άνοιξης, χτένισε τα υπέροχα χρυσά της μαλλιά και μέσα στην ομορφιά και τη λάμψη των 17 της χρόνων βγήκε
μέσα στο δάσος. Βγήκε να συναντήσει το φίλο της το Αηδόνι, που ερχόταν από μακριά, από την Κίνα, να τραγουδήσει το τραγούδι της Άνοιξης. Και όταν είδε το Αηδόνι και το Αηδόνι άνοιξε το στόμα του και άρχισε να τραγουδάει, το κορίτσι άρχισε να γελά και να τραγουδά και αυτή, και ήρθαν όλα τα πουλιά του δάσους και τραγουδούσαν μαζί της και χορεύανε γύρω από τα χέρια της και γύρω από τα όμορφα χρυσά της μαλλιά. La belle jeune fille aux cheveux d'or, elle danse, elle chante. Et pendant qu'elle chante et qu'elle danse avec les oiseaux de la forêt, en bas, dans la vallée, il y a un bûcheron qui avait coupé beaucoup de bois. Et comme il était un peu fatigué, il s'assoit un instant avant de rentrer chez lui, il pose sa hache par terre, et en s'essuyant le front comme ça, hop, son regard se dirige vers la grotte, et qu'est-ce qu'il voit près de la grotte? Une créature avec une chevelure qui chante.